Τα σύγχρονα μηδενέτα της δικής μου εποχής όλοι να έχουν κολογιόπεδα. Σου γνωρίζεις κάποιον, ότι πλέον από πού είσαι, περιμένοντας να σου πει ότι μένεις στο ψυχικό, ξέρω εγώ. Σου λέει νίκια. Τι δουλειά κάνεις, λεπτρολόγος. Λοιπόν, δεν υπάρχουν πια λαϊκά παιδιά με την έννοια που υπήρχαν άλλοτε. Είναι όλοι καθαροί, όλοι καλοντημένοι. Έχουν χαθεί οι κοινωνικές αυτές διακρίσεις που υπήρχαν άλλοτε, που ήταν εμφανείς άλλοτε, εξωτερικά, πώς να σου πω. Και το έβλεψε εδώ και στο Κολονάκι στην Τζακάλα που να πας, είναι όλα παιδιά που μένουν στο... Ναι, και δεν ξέρεις από πού είναι, δεν ξέρεις από πού είναι. Είναι από το ψυχικό ή είναι από τον Γκορυαλό, κατάλαβες. Έχουν ισοπεδωθεί αυτά τα πράγματα πια, ιδίως ανάμεσα στην νεολαία. Φοράνε τα ίδια ρούχα και ούτω καθένα. Έχουν αρκετά λεφτά ώστε να αγοράζουν λίγο πολύ τα ίδια ρούχα. Λοιπόν, μιλάμε τώρα για όταν λες λαϊκά παιδιά και εννοείς τσόλια, να εξηγούμε, θα υπάρχει μεγάλη διαφορά. Το υπάρχουν λαϊκά παιδιά τα οποία δεν περνάνε ποτέ από την Ομόνοια να ψωνιστούν. Ψωνίζονται αλλού, σε κινηματογράφους, σε τσοντάδικα, στη γειτονιά τους. Όταν λέμε ψωνίζονται, δεν ψωνίζονται. Όταν λέμε, κοίταξε, αν δεις, αν μιλάς Ομόνοια, ψωνίζονται Ομόνοια, εννοείς επιχρήμαση. Ναι, αλλά όχι, είναι και πρόστιμα. Καμιά φορά και το επιχρήμαση είναι και πρόστιμα. Κοίταξε, το επιχρήμαση για πολύ κόσμο και όχι μόνο για τα λαϊκά παιδιά, ακόμα και για αστούς αν θέλεις, είναι καμιά φορά ένα πρόσχημα απλό. Ναι. Κατάλαβες. Για να τα έχει καλά με τη συνείδησή του ότι τάχα δεν ήρθε επειδή του γουστάρισε, αλλά επειδή θα δώσει ένα χιλιάρι το οποίο θα πιάσει για να μπορέσει να περηφανευτεί μετά στο φίλο του ότι ξέρεις πήγα με κάποιον και του φάγα ένα χιλιάρι. Το θεωρεί ότι έχει βάλει γκολ με αυτόν τον τρόπο. Δεν μου λες. Αλλιώς θεωρεί ότι έχει πιαστεί κορόιδο. Κατάλαβες. Τώρα με την... Γιατί αισθάνεται ότι μειώντας ο ίδιος ομοφιλόφιλος, η ικανοποίηση που παίρνει αυτός είναι λίγο μικρότερη από την ικανοποίηση που δίνει σε αυτόν που του έχει κολλήσει. Κατάλαβες να σου πω. Και το χιλιάρικο ή το πεντακοσάρικο ή ό,τι είναι τέλος πάντων, αποτελεί ένα είδος, ένα μέσο εξισορρόπησης. Πιστεύεις ότι τώρα με την ομοφιλόφιλη απελευθέρωση βλέπουμε ότι η κοινωνία μας σιγά σιγά είναι πιο ανεκτική, όχι ήταν πιο ανεκτική, ανέκαθεν στην ομοφιλόφιλη. Δεν ήταν ακριβώς αυτό. Υπήρχαν ταμπού. Όλα τα κάνανε, αλλά δεν μπορούσε να τα πεις. Ναι. Τώρα που τα λέμε. Ήταν κοινωνικός έτσι απόβλητο. Τώρα που τα λέμε, δηλαδή υπάρχει μια ομοφιλόφιλη απελευθέρωση, είναι πιο ανεκτική η κοινωνία μας, το είδαμε και με το θέμα του Ρούσου, ας πούμε, άσχετα ήταν ανθρωπιστικό. Ήταν ανθρωπιστικό, δεν είχε καμία σχέση με την φιλομοφιλή. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι. Και ήταν απροπό, ήταν και έντονα πολιτικοποιημένο το θέμα. Για να μην σου πω ότι και λιγάκι αντικείμενο εκμετάλλευσης από μια στιγμή και πέρα. Θέλω να πω ότι ενώ παλιά μπορούσε ένας υποτιθέμενα ετεροφιλόφιλος να πάει πολύ άνετα με μια αδερφή ή με ένα αγόρι. Ναι. Ενώ τώρα με την ομοφιλόφιλη απελευθέρωση φοβάμαι μην τυχόν γετοποιηθούν οι ομοφιλόφιλοι σε ένα συγκεκριμένο. Αλλά αυτό το πράγμα, εγώ όπως γνωρίζεις πολύ καλά, αυτό ακριβώς το πράγμα προσπάθησα να αποτρέψω χρόνια τώρα. Και μου έγιναν του κόσμου για επιθέσεις. Κατάλαβες. Γιατί από τη στιγμή που όλοι θα φορέσουν μια καρτέλα εδώ που θα λέει εγώ είμαι ετεροφιλόφιλος, εγώ είμαι ομοφιλόφιλος, αυτό δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από αυτό. Είναι αυτό που λένε επαρθέι. Δηλαδή το περνάει διακρίσεις. Δηλαδή είναι ευχάριστο να φτιάξει κανείς μια συνοικία στην Αθήνα που φυσικά για ομοφιλόφιλους. Ναι, κατάλαβες. Αντίκειται στην ψυχολογία του Έλληνα. Ο οποίος δεν είναι ρατσιστής, παρόλα όσα λένε, δεν είναι ρατσιστής. Του αρέσει η συναδέλφωση. Δηλαδή, μπορείς να ψωνιστείς οπουδήποτε. Σε καφενείες, δεν χρειάζεται. Υπάρχουν βεβαίως μερικοί οι οποίοι πηγαίνουν σε gay bars. Mm. Αλλά παίρνονται μεταξύ τους κατά βάθος. Δηλαδή, όταν γίνει. Τι πάνε μερικά παιδιά εκεί πέρα. Για να βρουν κάποιον να τον πάρουν επιχρήμαση. Πρέπει να εξηγήσω όμως ότι υπάρχουν και άλλα παιδιά όπως ο Φαντάρι, όπως νεαρά παιδιά 18-17 χρονών και πηγαίνουν πολύ άνετα και πληρώνουν έναν τραβεστή για να πάνε μαζί τους. Και δεν πάνε με μια γυναίκα. Πα,
στην Αθηνά που είμαι εγώ. Τέλος πάντων. Βλέπεις παιδιά τα καπέλα, δεν είναι γυναίκες. Και αυτά τα ίδια παιδιά, ας πούμε, και με πληρώνουν σε μένα. Ναι. Θα μπορούσα να πάνε μια, αν ήταν μια γυναίκα. Θα σου εξηγήσω αμέσως. Υπάρχουν πολλές ερμηνείες γι' αυτό. Θα σου δώσω δύο-τρεις. Πρώτον, με σένα έχει φυσικά εξασφαλισμένο το άλοθη ότι δεν πάει με άντρα. Εκείνη τη στιγμή αισθάνεται ότι πηγαίνει με γυναίκα. Δεν θέλει να ξέρει ότι πάει με άντρα. Το εκείνη τη στιγμή είναι σαν να πέφτει ένα ρίγκο. Πάει με γυναίκα την οποία πληρώνει. Αυτή η γυναίκα εντός εισαγωγικών εξασφαλίζει δύο-τρία πράγματα. Του παρέχει δύο-τρεις εγγύησεις. Πρώτον, θα του κάνει ένα κέφι που δεν θα του κάνει η φυσιολογική γυναίκα. Δεύτερον, υπάρχουν ξέρεις άντρες οι οποίοι μπορεί να πάνε με μια τραβεστή ακόμα και από σεβασμό προς το σώμα της γυναίκας. Το σκέφτηκες ποτέ αυτό? Όχι, δεν το σκέφτηκα αυτό. Υπάρχουν όπως υπάρχουν, μου έχει τύχει εμένα κάποιος ο οποίος ήρθε μαζί μου στη Νέα Υόρκη. Είχα πάει να πει μια μπύρα, θυμάμαι, σε ένα μπαρ και ήταν ένας ναύτης, πιάσαμε τη κουβέντα. Μου είπε τι δουλειά κάνεις, του είπα ότι δουλεύω, δεν θυμάμαι τότε τι δουλειά έκανε. Και τελικά πήγαμε μαζί και ξέρεις τι μου είπε, ότι έχω υποσχεθεί στη γυναίκα μου, πέρα που λείπω, να μην πάω με γυναίκα. Προτιμώ να πάω με σένα. Μήπως όμως αρέσει και το σχήμα τραβεστή, δηλαδή αυτό το έρμα. Μα δεν ήμουν τραβεστή. Καλά, το ξέρω. Ναι, αυτό γίνεται και σε ομοφυλόφιλους. Ξέρω παιδιά τα οποία έχουν γνωρίσει ένα παιδί, το οποίο έχει μια γκόμενα, δεν πάει μαζί, μόνο και μόνο γιατί το θεωρεί χιδαίο να πάει με την κοπέλα του έτσι πολύ άγρια, δεν βάλει να του κάνει πίπα και εγώ πολύ εύκολα θα του κάνω πίπα. Αλλά μήπως όμως αρέσει και το σχήμα τραβεστή στο νεοέλληνα. Ναι, διότι βέβαια. Ο Έλληνας πιστεύει στο και τούτο ποιήν με κακίνο μια θεία είναι. Το λαβαίνεις. Βέβαια. Ναι. Έχει λιγάκι σε ένα πακέτο δύο δώρα. Κατάλαβες. Φιλενάδα σου, πάτα το μήχανο.
ακόμα την αδιανή ζωή μου και το ξεφύλαγμα. Ζυγού, άλλο το ρόλο τη συζύγου.
μαγειρεύουν μαζί, καλούν φίλους μαζί, ζουν μαζί. Από αυτή την άποψη παντρεύονται βεβαίως. Αυτό γίνεται δύσκολα στην Ελλάδα. Γιατί ο Έλληνας είναι επιπόλαιος, ασταθής στις σχέσεις του, με την πρώτη ευκαιρία θα κερατώσει είτε το φίλο του είτε την κλεμμάδα του. Είναι πιο καβλιάρης αν θέλεις, όπως το λέει ο Γιάννης. Ενώ οι Εγγλέζοι, υπάρχουν Εγγλέζοι ακόμα και σήμερα, οι οποίοι πάνε με γυναίκα για πρώτη φορά τα πέντε. Σου στάθηκε εμπόδιο στη ζωή σου μέχρι τώρα, στις διάφορες φιλοδοξίες σου ή... Είναι μία ανάμεικτη ευλογία, όπως λένε οι Αγγλοσάξονες. Δηλαδή έχει τις καλές και τις κακές τις πλευρές. Χάρη σε αυτήν κατόρθωσα να κάνω μερικά πράγματα που δεν έκαναν άλλοι, εξαιτίας της πλήρωσα αυτά που πέτυχα. Και τα πλήρωσα ακριβά.